Γραμματέα, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Χατζηνικολάου. Καλημέρα και σε όλους τους ακροατές. Θα ξεκινήσω με την ανησυχία που έχουμε όλοι μας για το ενδεχόμενο να βρεθούμε μπροστά σε φαινόμενα ανάλογα με αυτά που έζησε η Ισπανία πρόσφατα, με φαινόμενα που επηρεάζονται και από την κλιματική κρίση, αλλά και για τα οποία αναρωτιέται κανείς αν έχουμε προετοιμαστεί κατάλληλα για πλημμύρες, για φυσικές καταστροφές. Δυστυχώς έτσι είναι η κατάσταση. Αυτή η ανησυχία είναι έκδηλη σε όλους μας, σε όλο τον ελληνικό λαό, γιατί μετά από όλα αυτά τα φαινόμενα, φυσικά και την κλιματική κρίση και την όποια αλλαγή υπάρχει όλα αυτά τα χρόνια από τις πολιτικές πάλι των κρατών και των κυβερνήσεων, αλλά και με τις τεράστιες ελλείψεις και με την έλλειψη βασικών υποδομών. Είχαμε μεγάλες πυρκαγιές όλη την προηγούμενη περίοδο, όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι τα πλημμυρικά φαινόμενα, όταν πέφτει η πρώτη βροχή, αυξάνονται οι πιθανότητες να γίνονται επικίνδυνα ακόμα και για τις ζωές των συνανθρώπων μας. Άρα λοιπόν αυτά τα προβλήματα πρέπει να ενταχθούν σε ένα γενικότερο κεντρικό σχέδιο, σε μια διακυβέρνηση η οποία πραγματικά θα βάζει το μαχαίρι στο κόκαλο και θα λύνει τα ζητήματα. Δεν μπορεί δηλαδή, κύριε Χατζηνικολάου, να απολύει για παράδειγμα τους εποχικούς πυροσβέστες οι οποίοι έδωσαν μάχες 9 μήνες τώρα κατά την αντιπυρική περίοδο, 8 μήνες όσο διήρκησε, όταν χρειάζονται πάλι και κατά τη διάρκεια του χειμώνα, όχι μόνο για να σβήνουν ξεχωριστές πυρκαγιές, μέχρι προχτές είχαμε στον Παγκαίο ή αλλού, λοιπόν, αλλά και να βοηθούν στα ζητήματα της αντιπλημμυρικής προστασίας. Άρα λοιπόν είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν και πείρα, έχουν και τη δυνατότητα να βοηθήσουν σε όλους αυτούς τους τομείς, να προστατεύσουν τα δάση μας, να προστατεύσουν τις ανθρώπινες ζωές, τις περιουσίες του ελληνικού λαού που έχει χτίσει με αίμα και υδρότα, και αυτοί απολύονται. Λέω ένα παράδειγμα. Ναι, ναι. Μόνο. Αυτή αφορά όμως 2.500 ανθρώπους. Προσωπικό δηλαδή πολύτιμο που θα μπορούσε να είναι μέσα στη μάχη της υπεράσπισης των περιουσιών των ανθρώπων και των ζητημάτων που μπορεί να προκύψουν από οποιαδήποτε φυσικά καταστροφικά φαινόμενα. Έρχομαι στο θέμα που συζητήθηκε χθες στη Βουλή, το θέμα της υγείας. Γιατί αντιδρά το ΚΚΕ τόσο έντονα? Θέλω να πω, εδώ ακούσαμε τον Πρωθυπουργό να λέει 37.500 δωρεάν απογευματινά χειρουργία, προσωπικός γιατρός, προσλήψεις, πρωτοβάθμια φροντίδα, ανακαίνιση νοσοκομείων 93, είπε, και 156 κέντρων υγείας. Γιατί σας βλέπω τόσο αρνητικούς? Λόγια του αέρα που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα που βιώνει ο ελληνικός λαός. Μόνο και μόνο να σκεφτούμε ότι οι δαπάνες στην υγεία από το 2009, που ήταν 6,9 δισεκατομμύρια, έχουν πέσει το 2024 σήμερα στα 6 δισεκατομμύρια, δηλαδή είναι 1 δισεκατομμύριο κάτω, την ίδια περίοδο που και με το ίδιο ονομαστικό επίπεδο του ΑΕΠ που ήταν το 2009, οι φόροι ήταν τότε 53 δισεκατομμύρια και τώρα είναι 68 δισεκατομμύρια οι φόροι που πληρώνει ο ελληνικός λαός. Και την ίδια ώρα 30 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης σήμερα δίνονται για απογευματινά χειρουργία στον ιδιωτικό τομέα υγείας από τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη και από την ελληνική κυβέρνηση. Οι χειρουργικές αίθουσες είναι κλειστές γιατί δεν υπάρχει προσωπικό. Λένε ότι δεν μπορούν να βρουν προσωπικό, αλλά για να υπάρχει προσωπικό θα πρέπει να αυξηθούν οι μισθοί. Θα πρέπει να λυθούν προβλήματα όπως είναι αυτά της εξαντλητικής πραγματικά εφημερίας. Υπάρχει υπερεφημέρευση των γιατρών. Εξαντλούνται σωματικά, ψυχικά, δεν μπορούν να κάνουν και το έργο τους καν. Θα πρέπει να λυθούν προβλήματα κατοικίας για όσους γιατρούς πάνε μακριά από τον τόπο που είναι η οικογένειά τους, όπως για παράδειγμα στην επαρχία.
δεν μπορεί να διαλύει δομές, για παράδειγμα, με το άλλο νομοσχέδιο που έφερε επίσης πριν λίγο καιρό, ψυχικής υγείας, δομές απεξάρτησες, να τα δίνει σε ιδιώτες, να δημιουργεί ένα αλαλούμ και για τους ίδιους εργαζόμενους που θα δουλεύουν και σε ποιο τομέα θα ανήκουν. Ο προσωπικός γιατρός σήμερα, αυτό που έφερε χθες δηλαδή, και που τα είπαμε αναλυτικά στη Βουλή, μιλάμε, εδώ πρόκειται για τον αγροτικό γιατρό που τον βαφτίζει προσωπικό γιατρό. Αυτό λύνει το πρόβλημα? Εμείς δεν έχουμε αντίρρηση να υπάρχει προσωπικός γιατρός, αλλά ο προσωπικός γιατρός για να λειτουργήσει σωστά, να κάνει τη δουλειά του ως γιατρός, αυτό το λειτουργήμα δηλαδή που ασκεί, θα πρέπει να είναι ενταγμένο σε ένα πραγματικά επιστημονικό κεντρικό σχέδιο. Θα πρέπει να είναι με δημόσιες δομές υγείας, με δωρεάν υγεία. Θα πρέπει να επιλύονται τέτοια προβλήματα. Και δεν μιλάω για το φάρμακο τώρα που έχει πάρει τα ύψη, έχει ακριβήνει κλπ. Όλα αυτά είναι ένα σύμπλεγμα ζητημάτων. Γι' αυτό εμείς λέμε, όταν καταργείς και διαλύεις τον ενιαίο και επιτελικό χαρακτήρα που πρέπει να έχει αυτό το σύστημα υγείας, καταδικάζεις αντικειμενικά τους ασθενείς σε στοιχειώδεις το πολύ πολύ ή ανεπαρκείς υπηρεσίες. Αλλά το ζήτημα σήμερα, το πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε τον 21ο αιώνα, είναι στοιχειωδώς με κάποιες λιγότερες ανεπάρκειες, όπως λέει η κυβέρνηση, να καλύπτονται τομείς. Πού θα πάμε δηλαδή, στο απτολότελα καλήκι Παναγιώτενα? Μα δεν είναι λογική αυτή, ιδιαίτερα για τομείς όπως είναι η υγεία, που είναι το βασικότερο αγαθό για το λαό μας. Έρχομαι, όχι, γραμματέ. Σας άκουγα και πριν που μιλούσατε για όλα αυτά, τις νέες ασθένειες, τις νέες επιδημίες, ναι, ναι, που έρχονται, ναι, ναι, που θα πρέπει να ενισχυθεί πολύ πλευρά αυτό το ζήτημα. Σωστά. Έρχομαι και σε ένα άλλο μεγάλο θέμα των ημερών. Έρχομαι στο θέμα της τιμής του ηλεκτρικού ρεύματος. Βλέπω σήμερα στο ριζοσπάστη, για παράδειγμα, να έχει τίτλο «Αύξηση 150% στη χονδρομπορική ρεύματος μέσα σε 5 μέρες». Το ερώτημα όμως, οι διαπιστώσεις είναι εύκολες και είναι για μας τους δημοσιογράφους. Το ερώτημα στο ΚΚΕ και στο γραμματέα του είναι αν έχει πρόταση, αν έχει λύση για το θέμα αυτό να προτείνει. Μα φυσικά, πρώτα απ' όλα έπρεπε να γίνει αυτό που έχει πει το ΚΚΕ, το οποίο εμείς είναι στην πρότασή μας, όταν εμείς θα βρεθούμε με τον ελληνικό λαό στην κυβερνητική εξουσία, για το πώς πρέπει να αξιοποιείται κεντρικά σχεδιασμένα οι ενεργειακές δυνατότητες αυτής εδώ της χώρας, οι οποίες είναι τεράστιες σε όλους τους τομείς. Μιλάμε τώρα και στο ενεργειακό επίπεδο που είναι ο λιγνίτης, και στα ζητήματα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, γιατί βεβαίως υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες στη χώρα μας για αξιοποίηση και των φωτοβολταϊκών και των ανεμογεννητριών κλπ. Με τα ζητήματα των υδροηλεκτρικών φραγμάτων που θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν για ηλεκτρικές ενέργειες από ποταμούς, λιμάνια, λίμνες κλπ. Υπάρχει δηλαδή μια πληθώρα ζητημάτων. Ακόμα και η γεωθερμική ενέργεια, επειδή έχουμε πάρα πολλές ιαματικές πηγές και δυνατότητες τέτοιες στην πατρίδα μας, υπάρχουν αυτά. Δεν αξιοποιούνται, ή κάποια από αυτά δίνονται σε ιδιώτες, οι οποίοι βεβαίως, όπως όλοι ξέρουμε, αυτά τα μεγαθύρια επιδιώκουν μόνο το μέγιστο δυνατό κέρδος για την πάρτη τους. Δεν τους ενδιαφέρει η ενεργειακή φτώχεια της Ελλάδας ή οι αυξήσεις του ρεύματος, αρκεί οι ίδιοι να έχουν μεγάλο ποσοστό κέρδους, οι ίδιοι να έχουν κέρδη και να ζουν πλουσιοπάροχα. Αυτό είναι το ζήτημα. Από εκεί και πέρα, το χρηματιστήριο ενέργειας, για παράδειγμα, που ήταν ένας από τους λόγους, τους βασικούς, που εκτοξεύτηκε η τιμή αυτές τις τελευταίες 5 μέρες, η χονδρεμπορική τιμή του ρεύματος κατά 150%, ήταν δημιούργημα του ΣΥΡΙΖΑ, της προηγούμενης κυβέρνησης, το διατηρεί και η Νέα Δημοκρατία, συμφωνεί και το ΠΑΣΟΚ. Όταν βάζεις στο χρηματιστήριο ενέργειας, όταν βάζεις σε τελευταία ανάλυση στο τζόγο το ρεύμα, θα σου δημιουργούνται τέτοιες καταστάσεις. Και μην μιλάμε τώρα για τη χονδρεμπορική τιμή μόνο, γιατί αυτό θα μεταχειλιστεί μέσα στον ερχόμενο μήνα τιμολόγια. Στα τιμολόγια ρεύματος που θα παίρνει κάθε οικογένεια.
Τώρα έρχομαι και σε ένα τελευταίο σχόλιο που θέλω, γραμματέα, από σας. Μιλώ για όσα έχουν συμβεί το τελευταίο διάστημα στον ΣΥΡΙΖΑ. Θέλω να σας ρωτήσω πρώτον πώς τα σχολιάζετε, πώς τα κρίνετε, και δεύτερον αν κατά τη γνώμη σας δημιουργούν μια πολιτική ευκαιρία αυτά που συνέβησαν στον ΣΥΡΙΖΑ για το Κομμουνιστικό Κόμμα. Κοιτάξτε να δείτε, πρόκειται για ένα πολύ κακής ποιότητας reality εξευτελισμού όλου αυτού του μορφώματος που ονομάζονταν μέχρι σήμερα ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή θα έλεγα... Μόρφωμα λέτε. Μόρφωμα, έτσι όπως έχει καταντήσει βεβαίως. Τι είναι κόμμα? Να μην πω τώρα απόκομα, αλλά τέλος πάντων. Υπάρχει μεγάλη σύψη, είναι παρακμή, είναι διάλυση αυτό που βιώνουν οι άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ και που βέβαια όλοι εμείς το παρακολουθούμε. Φυσικά τους ίδιους αφορά. Θα πρέπει να αποφασίσουν τι θα κάνουν. Όμως ήδη ο ΣΥΡΙΖΑ που πριν 10 χρόνια περίπου, 15, ξεκίνησε με κάπως δυναμικότερη τέλος πάντων πορεία από εκείνη που είχε μέχρι τα τότε, έχει εξελιχθεί σε ένα κόμμα το οποίο έχει περίπου 6, αν δεν κάνω λάθος, διασπάσεις. 6 κόμματα έχουν γεννηθεί από εκεί. Και βεβαίως δεν μπορεί να περιμένει τίποτα ο ελληνικός λαός, το τμήμα των ψηφοφόρων ειδικότερα που ακολουθεί ακόμα την αριστερά, αυτές κάποιες ιδέες, κάποιες προσδοκίες, μαζί με αυταπάτες θα έλεγα εγώ που υπήρχαν στην προηγούμενη περίοδο, αυτή την κατάσταση. Είναι απογοητευμένοι. Εμείς απευθυνόμαστε ως ΚΚΕ σε όλους αυτούς που είναι οργισμένοι με αυτή την κατάσταση, που βλέπουν όλον αυτό τον εκφυλισμό, όλη αυτή τη διάλυση. Έχουμε ανοιχτή αγκαλιά, να το πω έτσι. Δίνουμε χέρι σε όλους αυτούς που παλιότερα είχαμε συμπορευτεί μαζί. Ήταν κάποιοι, πολλοί από αυτούς, ενταγμένοι στο ΚΚΕ, ή κάποιοι άλλοι ήταν στο χώρο του ΠΑΣΟΚ ή ήταν ανεξάρτητοι, ανένταχτοι, να ενταχθούν στις μεγάλες γραμμές του εργατικού λαϊκού κινήματος, που σήμερα είναι η μόνη πραγματική αξιωματική αντιπολίτευση, θα έλεγα, απέναντι στην κυβέρνηση Μητσοτάκη της Νέας Δημοκρατίας, απέναντι σε αυτό το βάρβαρο σύστημα που συνεχώς ψηφίζει στη Βουλή νέα αντιλαϊκά μέτρα. Και πρέπει αυτή η αντιπολίτευση με το ΚΚΕ στην πρώτη γραμμή αυτής της λαϊκής εργατικής αντιπολίτευσης να συμπορευτούμε όλοι μαζί χέρι-χέρι και να οργανώσουμε την αντεπίθεσή μας. Δεν χρειάζεται πια άλλο άμυνα. Αρκετά παίξαμε άμυνα. Και συνεχώς ο ένας μετά τον άλλον, οι κυβερνήσεις, οι πρωθυπουργοί, οι υπουργοί που έρχονται δημιουργούν συνεχώς νέα απαράδεκτη κατάσταση για τον ελληνικό λαό, για τους εργαζόμενους. Με μεγάλη φτωχοποίηση, ενώ εμπλέκουν συνεχώς τη χώρα στα μακελιά των πολέμων που γίνονται εδώ στην περιοχή και δεν ξέρουμε πού θα φτάσουν ακόμα. Ευχαριστώ θερμά το Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, τον κύριο Δημήτρη Κουτσούμπα. Γραμματέα, καλή σας ημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και σε όλους.